Γεια σας ρε μαλακισμένα, άντε γεια ρε εσείς γαμημένα. Πάτε στο διάολο να γαμηθείτε και του χρόνου να ξαναρθείτε. Να σας κάνω ρουζίλι σε όλο τον κόσμο, άντε γεια όποιοι με βλέπουν. Μαλακισμένα είναι αυτά που μου στέλνουν μηνύματα, τα μαλακισμένα. Άλλαξε την τένα. Τα μαλακισμένα, τι να κάνω, χάλασαν τα φρένα. Δεν είχα φρένα να σταματήσω και ήρθα σε σένα να κατουρίσω. Είσαι ρε μαλακισμένο βρε πουταναγιά. Τι να κάνω άμα δεν έχεις μυαλά. Να τα βάλεις μαζί μου, κάνε κανένα βίντεο. Να και όχι εξυπνάδες σε μένα μαλακίνεο. Είσαι μαλακισμένο, είσαι χαζό. Άντε γεια, ούξω από εδώ. Λοιπόν, αυτό το λέω σε αυτούς που με βρίζουν χωρίς λόγο και έχουν αρχίσει και πρώτοι. Άντε γεια.